Ευελιξία και προσαρμοστικότητα. Δύο χαρακτηριστικά που θα σου φανούν χρήσιμα. Η αλλαγή είναι το μόνο σίγουρο που συμβαίνει στη ζωή. Τίποτα δεν μπορεί να παραμείνει σταθερό και αυτό το παρατηρούμε σε πολλές περιπτώσεις. Το παρατηρούμε σε εμάς τους ίδιους τους ανθρώπους που με την πάροδο του χρόνου αλλάζουμε εσωτερικά και εξωτερικά. Κάποιες φορές από επιλογή μας και κάποιες άλλες γιατί απλά συμβαίνει. Το παρατηρούμε επίσης στις συναναστροφές μας και στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Στον επαγγελματικό τομέα, αλλά και στην καθημερινή μας ρουτίνα, είναι πολύ πιθανό να περάσουμε από διαδικασία αλλαγών. Είναι σημαντική λοιπόν η εξοικείωσή μας με την πιθανότητα μιας αλλαγής, είτε μικρής είτε μεγάλης, ώστε να μπορούμε να προχωράμε, να μην απαγοητευόμαστε ή να τη φοβόμαστε και τελικά να τα παρατάμε. Όλα είναι θέμα ευελιξίας και προσαρμογής, από τη ζώνη άνεσή μας προς την καινούρια συνθήκη. Εσύ πώς αντιμετώπισες την πιο πρόσφατη μικρή